Ένα πιλωτικό πρόγραμμα τοποθέτησης κάδων περισυλλογής περιτομάτων ζώων άρχισε να λειτουργεί από το Δήμο Θεσσαλονίκης, προκειμένου να διευκολύνει τους ιδιοκτήτες των ζώων να απομακρύνουν άμεσα τα περιτώματα των κατοικιδίων τους όταν τα συνοδεύουν σε εξωτερικούς κοινόχρηστους χώρους. Μετά την τουαλέτα για αδέσποτα αλλά και ζώα συντροφιάς, έρχονται και οι κάδοι περισυλλογής περιτομάτων των ζώων από την Αντιδημαρχία Περιβάλλοντος, Ποιότητας Ζωής και Ελεύθερων Χώρων. Ένας τέτοιος κάδος τοποθετήθηκε στην πλατεία Ναβαρίνου. Στόχος του πιλωτικού προγράμματος τοποθέτησης δεκάδων κάδων σε πάρκα, άλση, πλατείες, πεζόδρομους και αλλού είναι τα αφεντικά των ζώων να περισυλλέγουν τα περιτώματα σε μια μικρή σακούλα που φέρει ο κάδος και στη συνέχεια να τα ρίχνουν στη μεγαλύτερη σακούλα που είναι ενσωματωμένη στο μικρό κάδο. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης θα πραγματοποιήσει καμπάνια ενημέρωσης προκειμένου οι ιδιοκτήτες ζώων να χρησιμοποιούν τις σακούλες και τον κάδο. Πάντως, οι φορείς που συμμετέχουν στο πρόγραμμα τονίζουν την ελπίδα τους ότι θα υπάρξει θετική ανταπόκριση από την πλευρά των πολιτών. Βάσει της ισχύουσας νομοθεσίας, οι ιδιοκτήτες οφείλουν να απομακρύνουν άμεσα τα περιτώματα των κατοικιδίων τους όταν τα συνοδεύουν σε εξωτερικούς κοινόχρηστους χώρους. Το πρόβλημα ρύπανσης των κοινόχρηστων χώρων από περιτώματα ζώων δεν οφείλεται μόνο στα αδέσποτα, αλλά κατά κύριο λόγο στα ιδιόκτητα ζώα συντροφιάς και γι' αυτό ο Δήμος μεριμνεί προκειμένου οι ιδιοκτήτες να μην έχουν καμιά δικαιολογία.